Hackbällchen μοσχομυρίζουνε. Δέστε εδώ πόσο αφράτα. Κοιτάξτε πως είναι μέσα. Καίει. Oh my god. Wow. Θα σπάσουμε τα αυγά. Θα ρίξουμε μέσα το στραγγιστό γιαούρτι και θα το διαλύσουμε λίγο. Είναι έτσι. Εδώ έχω το αλεύρι μαζί με το μπέικιν. Το αλεύρι σκληρό, 550. Θα τα κουσκινήσουμε έτσι ώστε να μας βγει πιο αφράτο. Πρέζα αλάτι. Το ξύσμα από ένα λεμόνι. Μία βανίλια. Τη ζάχαρη. Και θα ανακατέψουμε πάρα πολύ καλά. Μοσχομυρίζει. Θέλουμε να είναι έτσι κολλώδες. Μια κατσαρόλα θα ρίξουμε το σπορέλαιο, αρκετό. Εγώ θα το βάλω εδώ με το παγωτό. Βάλετε πολλά μέσα και σε χαμηλή θερμοκρασία για περίπου 5 λεπτά θα τα τηγανίσουμε. Έχουν ψηθεί. Τα αφαιρούμε και τα βάζουμε σε χαρτί κουζίνας ή έτσι σε μια σίτα πάνω. Αφού κρυώσουν λίγο, τα περνάμε μέσα εδώ από το φέρι. Αν θέλετε μπορείτε να τα φάτε με μαρμελάδα ή με νουτέλα.